Να πούμε, γιατί εγώ έχω φορέσει όλα τα λουλούδια που μου έφερες, τα έβαλε πάνω μου, όπως βλέπεις. Μπράβο. Έβαλα παντού όπου υπήρχε να βάλω, αν και τώρα που βλέπω αυτό εδώ πέρα και μ' αρέσει, θα το βάζα και αυτό, γιατί είναι πραγματικά υπέροχα τα χρώματά του. Είναι γλωριόζα. Τι είναι αυτό? Γλωριόζα λέγεται αυτό. Μάλιστα. Λοιπόν, για πες μου λοιπόν τώρα. Καταρχήν τι θα μας δείξει εδώ? Εγώ θα σας δείξω λίγο τι μπορείς να κάνουμε για το σπίτι γενικά. Έχω κόψει από κομμάτια μπαμπού και είναι ένα φυσικό βάζο, έχει νερό μέσα, το βλέπετε. Έχεις βάλει νερό εσύ? Ναι. Είναι γιατί σταματάει εδώ από κάτω το νερό και είναι πιο φυσικό και είναι γενικά πολύ εύκολο να φτιάξει κάτι για το σπίτι σας. Και μπορείς να κάνετε αυτό με καλάμι από το κήπο γενικά. Δέσαμε το γκρας μαζί. Δηλαδή, από πόσο χρόνο ασχολείσαι με τα λουλούδια? Από το 16 μου. Πώς σου ήρθε να ασχοληθείς με τα λουλούδια? Ο πατέρας μου είχε ένα εταιρεία που κάνει εξαγωγές λουλουδιών. Ναι, αλλά σε έβαλε με το ζόρι ή σου άρεσε? Μου άρεσε. Δεν μου το λες με μεγάλη σιγουριά. Εντάξει. Δεν είναι. Γενικά στην αρχή είναι. Μου αρέσει αλλά μετά εγώ πηγαίνω όχι στο πλευρά του business, πηγαίνω στο δουλειά του δημιουργία. Και είναι πολύ απλό. Αυτά τι είναι τώρα που βάζεις, πώς λέγονται? Γκρας είναι. Μάλιστα. Και μπορείς να κάνεις αυτό 3 μαζί. Και είναι ωραίο δωράκι. Τώρα την άλλη Δευτέρα θα είναι γιορτή της γυναίκας, δεν είναι? Είναι. Ναι. Πρέπει να προσφέρουμε κάτι οπωσδήποτε. για τη γυναίκα. Κανονικά πρέπει να προσφέρουμε πολύ πιο συχνά και όχι να περιμένουμε καμιά γιορτή. Κάθε αλλά μέρα. τέλος πάντων τώρα, έστω και στη γιορτή, ας το πάρουμε. Αχ, εκεί. Βρε, εκεί, βάλτε τα παντού να νιώσετε καλά. Λοιπόν. Δεν κατάλαβα, όταν μας τα βάζουν οι σχεδιαστές είναι καλύτερα. Οι ξένοι και μας τρελαίνουν. Βάλτε και ένα παπούτσι λέει στο κεφάλι και προχωρήστε. Είναι καλύτερα. Όπως καταλαβαίνετε. Όπου θέλετε, βάλτε το. Ναι. Όταν έχει γίνει έρευνα στην Ολλανδία, στο Πανεπιστήμιο, όταν θα δώσει σε μια γυναίκα λουλούδια, θα μένει ευχαριστημένη τουλάχιστον όλη τη μέρα. Αλήθεια? Ναι. Εσύ τη γυναίκα σου την έχεις τρελάνει στο λουλούδι? Η γυναίκα μου είναι μέσα στη δουλειά, τότε είναι οπότε λίγο. Είναι μες στα λουλούδια, δεν την εντυπωσιάζεις τώρα έτσι. Ακριβώς έτσι. Αυτά ήταν για την αρχή. Λοιπόν, το χρώμα των λουλουδιών έχει κάποια σχέση με το πώς μπορεί να μας επηρεάσει στην ψυχολογία μας? Ναι. Λοιπόν, έχουμε εδώ κόκκινα λουλούδια, τριαντάφυλλα γενικά και γλωριόζα που είναι το χρώμα της αγάπης και το πάθος. Και το πάθος. Όταν θέλει να στείλετε κάτι με μήνυμα και θέλει να στείλει ένα μήνυμα αγάπη, δεν είναι πολύ καλό να στείλει κίτρινα λουλούδια. Αλλά? Να στείλει κόκκινα ή ροζ. Κίτρινα, με συγχωρείς, και τα κίτρινα τι θα κάνουν, δεν θα τα παίρνει κανείς? Αυτό το μόβ μου αρέσει πάρα πολύ. Κίτρινα είναι, εντάξει, είναι λίγο το χρώμα του μίσο και μπορείς να σου δώσεις λάθος μήνυμα. Το μόβ τι μήνυμα μου στέλνει άμα μου το στείλουν? Δεν μου έχουν στείλει ποτέ μόβ λουλούδια, αλλά εγώ θα στέλνα γιατί μου αρέσει το μόβ. Το μόβ είναι ένα χρώμα που είναι το χρώμα της σιγουριά. Πολύ ωραίο. Είναι. Σιγουριά. Εγώ, παιδιά, όλα μόνο στο κεφάλι μου μπορώ να τα δω. Ασφαλής. Δεν μπορώ να τα δω κάπου αλλού. Ωραίο. Πολύ ωραίο. Καλά. Πώς να το βάλω, είναι μεγάλο. Δεν στέκεται. Είναι το χρώμα του ουρανού. Τι γελάς ρε Ασημινάκη? Άμα έχεις μαλλιά και εσύ θα το βάζες. Για τα λουλούδια σκέτα δεν πάνε. Κοίταξε, αυτό είναι βάντα ορχιδέα, το Blue Magic. Και είναι πάρα πολύ ωραίο. Είναι πολύ ψηλό. Όχι, είναι ψηλό, θέλει πιο χαμηλά. Λοιπόν, ποια φυτά έχουν τη μεγαλύτερη δύναμη να μας επηρεάσουν θετικά? Γενικά, τα τριαντάφυλλα είναι το καλύτερο για την ψυχολογία μας, γενικά. Γιατί είναι το μήνυμα του πάθος και το μήνυμα του αγάπη. Και ορχιδέα και τουλίπες γενικά, το ίδιο. Είναι πολύ βαρύ, παιδιά, δεν στέκεται και είναι τόσο φανταστικό. Θα το βάλω εδώ. Εδώ, σας πειράζει και εδώ? Εδώ θα το βάλω λοιπόν. Και για πες μου τώρα, αυτό που φτιάχνεις τι είναι? Αυτό είναι, έχω βάλει μικρά φιλεράκια μαζί, πολύ,
είναι όλα φύλλα. Είναι εύκολο να πάρεις εσύ από το κήπο σου ή μαγνόλια, φύλλα ή κάτι άλλο που μπορείς να κόβετε από το κήπο σας. Και με 3-4 λουλούδια, εδώ έβαλα τώρα. Και στη μέση τι θα βάζεις, ένα κερί, ας πούμε. Τίποτα. Μπορείς να βάλεις ένα κερί, μπορείς να κάνεις επιπλέον κεριά, να βάλεις λίγο νεράκι μέσα. Τώρα δεν έβαλα νεράκι και θα είναι πολύ ωραίο για πάνω στο τραπέζι. Μάλιστα. Πολύ ωραία. Ρόμπερτ, θέλω να σε ευχαριστήσω πάρα πολύ για τη σημερινή σου εμφάνιση. Μας τόλισες λουλούδια, μας γέμισες λουλούδια. Λοιπόν, αυτό είναι θέλω πολύ να ωραίο. σας προσφέρω αυτό για τη γυναίκα γιορτή αυτό. Είναι ένα πέταλο τριαντάφυλλα. Είναι φανταστικό. Να σου πω, τόσο μακρύ έτσι πρέπει να είναι. Λίγο στις μόδες να είναι λίγο large, δεν είναι. Για να με δω. Μου πάει. Θέλω να μου το δείξετε ολόκληρο όμως, σας παρακαλώ, γιατί κρέμεται μέχρι κάτω, βλέπετε. Είναι πολύ... Λοιπόν, παίρνω το λουλούδι μου και φεύγω. Χάρηκα πάρα πολύ, Ρόμπερτ, να είσαι καλά. Ευχαριστώ πολύ. Λοιπόν, ο Ρόμπερτ φεύγει, τα βιβλία του είναι εδώ για να τα δώσουμε σε 5 τυχερούς από εσάς. Μας στέλνετε στο ΚΜΕ3 για τα 3 φανταστικά βιβλία που δείχνουν μέσα πόσο ωραία μπορείτε να στολίσετε για να περιποιηθείτε το τραπέζι σας, τα τραπέζια σας, εν πάση περιπτώσει, την ημέρα του γάμου σας, του αραβώνα σας, για βαφτίσια, για ένα πάρτι, για ό,τι θέλετε εσείς. Είναι πολύ ωραίες ιδέες. Λοιπόν, πάμε τώρα στο Greek Idol που ξεκινάει ουσιαστικά σήμερα με την πρώτη οντισιόν που θα δούμε σήμερα το βράδυ στις 9 εδώ στον Α. Και προχωρώντας, και αφού τελειώσουν οι οντισιόν, φυσικά θα μπούμε και στο κανονικό μας πρόγραμμα. Γνωρίζουμε σήμερα μαζί τους κριτές της εκπομπής που είναι ο Δημήτρης Κοντόπουλος, η Μάρο Θεοδωράκη και ο Κώστας Καπετανίδης. Για ελάτε!